guys, come on, sit down. 1, 2, 3, 4. Ρε Μαρίνο, τι λέει αυτή ρε? Τίποτα, μαθαίνει την προπαίδεια μάλλον. Alright, okay, σκατόπεδα. Let me introduce myself. My name is Party. Πάρτι τι? Πάρτι animal. Σε άκουσα. I heard you. You there, zip it. Ρε μαλάκης, τι είπε τώρα? Θέλει ένα πτήρα, λέει. Συγγνώμη, Μισφράου, γιατί μιλάτε αγγλικά? Στο διάλειμμα δεν μου ζητήσατε γαροτσί? Μαρίνο, κλείστο. Μούγκαφον. Πρέπει να είναι σιπτάρι αγγλικού. Οκ, γυρίστε στη σελίδα 24. So let me see the... Okay, so αρχίσουμε with the basics. Αρχίσαμε με τα bullshits. So, Μαρίνο, αρχίζεις. I am, you are... Το έχουμε? Got it? Τέλος πάντων. I am, you are, he is, she wrote, she pid, she mot. Okay, that's enough. Marina's out. Eddie.